Επιτεύγματα παιδιών με εξαιρετικά υψηλό δίκτυο ευφυΐας έρχονται στη δημοσιότητα, προκαλώντας θαυμασμό αλλά και ερωτήματα. Μεγάλη έρευνα του πού οδηγούνται τα χαρισματικά παιδιά όταν ενταχθούν στο ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα. Αν και διαθέτουν υψηλό δίκτυο νοημοσύνης, καταλήγουν να απομονώνονται και στο τέλος να θεωρούνται κακοί μαθητές. Ο κύριος Αλέξανδρος Παπανδρέου, επικεφαλής του προγράμματος για τα χαρισματικά παιδιά της ελληνικής Μένσα, ιδρυτής της οργάνωσης Χαρισμάθεια, είναι μια οργάνωση η οποία αναζητά και υποστηρίζει χαρισματικά παιδιά στην Ελλάδα. Θυμάμαι από πολύ μικρός, όταν ήμουν εγώ στο σχολείο, οι δάσκαλοι δεν μπορούσαν να καταλάβουν πως μέσα σε μια τάξη μπορεί να υπάρχουν παιδιά με διαφορετικές ταχύτητες. Δεν μπορούσαν να καταλάβουν ότι μπορεί να υπάρχουν διαφορετικές ανάγκες, ότι θα έπρεπε με κάποιο τρόπο να διαφοροποιήσουν τον τρόπο με τον οποίο θα κάνουν το μάθημά τους. Χαρακτηριστικά, κάποιες φορές μπορεί να έδινα μία απάντηση και να πιστεύαν οι δάσκαλοι μου ότι είχα προετοιμαστεί από το σπίτι, τα είχα κάνει με τους γονείς μου, είχε έρθει η μητέρα μου και μου είχε πει τι να απαντήσω. Για ένα παιδί πρώτης, δευτέρας δημοτικού να λέει αυτό που έχει στο μυαλό του και να του λένε αποκλείεται, αυτό το έχεις προετοιμάσει, είναι μία ματέωση. Αλλά δεν είναι μόνο η ματέωση του ότι εκείνη τη στιγμή κάποιος σου λέει ότι έχεις κλέψει και δεν έπρεπε να έχεις πει αυτό που έχεις πει. Είναι το ότι νιώθεις ότι το μάθημα δεν σε περιλαμβάνει. Δεν είναι φτιαγμένο στα μέτρα σου, δεν είναι για σένα. Δεν υπήρχαν απαιτήσεις. Μέχρι και την Τετάρτη Δημοτικού, την Πέμπτη Δημοτικού, νόμιζα ότι απλά πάμε στο σχολείο για να επιβεβαιώσουμε αυτά που ξέρουμε ήδη. Πίστευα ότι απλά πας στο σχολείο για να ακούσεις αυτά που ξέρεις, έχεις καταλάβει, έχεις διαβάσει, έχεις πάρει άρρητα από το περιβάλλον σου και απλά να τα επιβεβαιώσεις. Είναι ένα πολύ μεγάλο σοκ όταν έφτασα στην 6η Δημοτικού και πήγα να πάρω με τη μητέρα μου τους βαθμούς του τριμήνου και είδα για πρώτη φορά 6. Είχα πάρει 6 στη γεωγραφία και λέω μα 6 γιατί? Και είχα την πεποίθηση ότι ο ρόλος του σχολείου είναι απλώς να εμφανίζεσαι, να λύνεις εκείνη τη στιγμή τις ασκήσεις που σου δίνουν και αυτό. Δεν είχα καταλάβει καν ότι θα έπρεπε να έχω μάθει πράγματα, θα έπρεπε να έχω διαβάσει πράγματα, θα έπρεπε να μπορώ να πω τις λίμνες, τα ποτάμια, τους νομούς. Άρα για μένα ήταν ένα 6 το οποίο ήταν ανεξήγητο. Και αυτό γιατί δεν μου είχε δημιουργήσει κάποιες απαιτήσεις. Πραγματικά νόμιζα ότι το σχολείο ήταν απλά για να πηγαίνεις, να περνάς το χρόνο σου και να φεύγεις. Θυμάμαι τον εαυτό μου πάρα πολλές ώρες να κάθομαι στο θρανείο μου και απλώς να κάνω γραμμές για κάθε ένα από τα λεπτά που περνάνε, μετρώντας αντίστροφα πότε θα χτυπήσει το κουδούνι για να βγω έξω. Έχω γεμίσει άπειρα θρανία μετρώντας λεπτά. Όχι 5 λεπτά, όχι 10 λεπτά. Λεπτό ολόκληρο το μάθημα.
κάποια στιγμή είχα πάρει και ελληναδικές μου ασκήσεις. Είχα πάρει κάποια βιβλία που ήταν μεγαλύτερων τάξεων. Έλληνα λοιπόν, Έλληνα. Σε κάποια φάση έρχεται η καθηγήτρια μαθηματικών που είχαμε τότε. Μου λέει, Παπάνδρεου, τι κάνεις εκεί? Λέω, κυρία, λύνω κάτι δικά μου. Λέω, δεν σας ενοχλώ. Μου λέει, λύσε μου στον πίνακα μια άσκηση να δω ότι τα ξέρεις, αυτά που κάνουμε, και κάνε ό,τι θες. Όταν γυρίσει ένας καθηγητής και σου πει κάνε ό,τι θες, δεν ξέρω να πας σχολείο. Γιατί να πας σχολείο? Σου είπε κάνε ό,τι θες. Κανένας δεν ενδιαφερότανε αν πήγαινε σχολείο ή δεν πήγαινε σχολείο, γιατί πάρα πολύ απλά ξέρανε ότι το μάθημα το οποίο σου κάνουν εκείνη τη στιγμή δεν απευθύνεται σε σένα. Ήμουν από τα παιδιά τα οποία καταφέρανε στην πρώτη γυμνασίου να πάρουν το proficiency και μέχρι και την τρίτη λυκείου το επίπεδο των αγγλικών στο σχολείο ήταν μέχρι το επίπεδο του advanced. Είχα φρίξει να ακούω τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια. Τι είχαν δεινοπαθήσει και οι εκπαιδευτικοί μου. Ενώ το καταλαβαίνω. Τώρα που βρίσκομαι από την άλλη πλευρά και βλέπω πώς περνάει ένας εκπαιδευτικός μέσα σε μια τάξη, καταλαβαίνω ότι τους είχα κάνει τη ζωή δύσκολη. Αλλά τι να κάνω? Έχεις βάλει ένα παιδί που δεν είναι επιλογή του να είναι εκεί. Είναι υποχρεωμένο να είναι εκεί. Και δεν παίρνει τίποτα. Για χρόνια. Κάθε μέρα. 6, 7 ώρες. Κάθε μέρα. Δεν μπορώ να θυμάμαι τον εαυτό μου να μετράει ένα-ένα τα λεπτά για το πότε θα φύγω από την τάξη. Είναι τεράστιος ο καταναγκασμός τις πιο, ας πούμε, ξεκούραστες ώρες της μέρας σου. Κάθε μέρα. Για 12 χρόνια. Να περνάς με αυτό το πράγμα. Έτσι πως έχουν γίνει πια με τις πανελλήνιες εξετάσεις τα σχολεία, ειδικά όσο μεγαλώνουν τα παιδιά, το παιδί πραγματικά δεν αποκομίζει τίποτα το οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσει στη ζωή του. Ακόμα και οι ελάχιστες φόρμες ασκήσεων που είναι ανοιχτού τύπου και άρα πρέπει να σκεφτείς, πρέπει να συνδυάσεις, πρέπει να τοποθετήσεις εκεί πέρα έναν τρόπο σκέψης, μια δημιουργικότητα, μια συνδυαστική ικανότητα, κάτι, έχουν εκφυλιστεί εντελώς. Για παράδειγμα η έκθεση. Η έκθεση είναι εξορισμού. Είναι εξορισμού ένας ανοιχτός τύπος άσκησης. Σου δίνω ένα θέμα και θέλω να εκφραστείς. Θέλω να βάλεις το μυαλό σου να δουλέψει. Θέλω να σκεφτείς, θέλω να συνδυάσεις από όλα όσα έχεις ακούσει, από την επικαιρότητα, από αυτά που έχεις μάθει, από τα πάντα και να μου γράψεις μια άποψη. Και εμείς τι έχουμε? Θα μάθεις αυτούς τους 3 προλόγους, θα μάθεις αυτούς τους 2 επιλόγους και μετά θα γράψεις μία παράγραφο με τα θετικά, μία παράγραφο με τα αρνητικά, θα προσέξεις τα αρνητικά να είναι ένα λιγότερο από τα θετικά, κάθε πρόταση θα ξεκινάει με αυτές τις λέξεις και κατά τα άλλα γράψεις ό,τι θες. Γιατί? Για να μπορείς να βαθμολογηθεί. Γιατί θα πας στις πανελλήνιες. Άρα αυτός θα το βαθμολογήσει, δεν μπορεί να βαθμολογεί ό,τι θέλει. Πρέπει να ξέρει, την έχεις μάθει την παράγραφο απ' έξω, την έχεις μάθει. Την άλλη την παράγραφο την έμαθες κι αυτή. Έχεις βάλει τις συνδετικές λέξεις, έχεις βάλει. Είναι πρώτα θετικά, μετά τα αρνητικά, φανταστικά. 19, μπράβο. Τι έχεις μάθει τελικά, πώς έχεις μάθει να σκέφτεσαι? Ακόμα και την άσκηση που είναι πιο ανοιχτού τύπου δεν μπορεί να είναι. Είναι εξορισμού ανοιχτού τύπου. Πάμε να την κλείσουμε, να την περιφράξουμε από παντού. Μην τύχει κάποιος και σκεφτεί κάτι. Όχι. Θα πρέπει να το έχει μάθει απ' έξω. Και το θέμα δεν είναι ότι βάζουμε τα παιδιά σε αυτή τη διαδικασία στη Δευτέρα Λυκείου, στην Τρίτη Λυκείου, στην Πρώτη Λυκείου. Υπάρχουν παιδιά που κάνουν φροντιστήριο στο δημοτικό, στις μικρές τάξεις του δημοτικού, για να μάθουν πώς να μαθαίνουν, για να γράψουν πανελλήνιες σε 10 χρόνια. Άρα δεν αφήνουμε ένα παιδί να μάθει σε καμία περίπτωση μέσα στο σχολείο, αλλά το μαθαίνουμε πώς να απομνημονεύει.
Για μένα το σχολείο είναι ένα περιβάλλον προπόνησης που πρέπει να σε προετοιμάζει. Πρέπει να σε γαλουχεί. Πρέπει να έχεις προσωπικότητα όταν θα βγεις από εκεί. Δεν είναι ένα περιβάλλον εξετάσεων. Πήγα και έδωσα στις Πανελλήνιες και στο μυαλό μου δεν είχα το άγχος του θέλω να περάσω κάπου, να τα καταφέρω, γιατί μπορεί το υπόλοιπο της ζωής μου να μην είναι αυτό που έχω σχεδιάσει. Πήγα και έδωσα Πανελλήνιες με την ψυχική διάθεση του ωραία, πάμε να αποδείξω πόσο καλός είμαι. Σε εκείνη την περίοδο, σε ένα παιδί 17-18 χρονών, το να μπορεί να αποδείξει ότι είναι καλός, μπορεί να είναι ο κόσμος όλος. Όταν μεγαλώνεις, καταλαβαίνεις ότι αυτή η ψυχική διάθεση είναι λάθος. Δεν πας να αποδείξεις σε κάποιον κάτι. Πας να ακολουθήσεις βήματα για να φτάσεις σε έναν στόχο, που όμως εγώ δεν είχα. Είχα βάλει σαν στόχο να είμαι ο πρώτος που θα σηκώνεται και θα φεύγει από τις πανελλήνιες εξετάσεις και όταν θα περνάω έξω από τις αίθουσες να γυρνάνε όλο το κεφάλι και να βλέπουν πάλι αυτός τελείωσε. Κατέβηκα να δώσω πανελλήνιες εξετάσεις και είχα διαβάσει ελάχιστα. Κάθε μάθημα το διάβαζα 1 με 2 μέρες. Γιατί κανείς δεν μου είπε ότι κοίτα ρε εσύ, υπάρχουν απαιτήσεις, πρέπει να φτιάξεις πράγματα, πρέπει να κάνεις πράγματα, πρέπει να φανταστείς τον εαυτό σου κάπως στο μέλλον, να δεις τι θες να κάνεις, να βάλεις ένα στόχο, να προσπαθήσεις γι' αυτό. Εγώ ήμουν απλά το παιδί που εντάξει, τα καταφέρνει. Πήγαινε η μητέρα μου στο σχολείο και λέγε δεν έχουμε κάτι να σας πούμε, το παιδί τα ξέρει. Δεν είχα στόχο όμως. Νομίζανε το σχολείο είναι αυτός ο σκοπός, ότι εντάξει, το παιδί αφού μπορεί και λύνει τις ασκήσεις που έχουμε στο βιβλίο και σε άλλα βιβλία και αυτές που του βάζουμε, είναι εντάξει. Το παιδί αυτό δεν έχει δει τι θέλει να κάνει με τη ζωή του, δεν έχει βρει ποιες είναι οι κλίσεις του. Δεν του έχουμε βάλει ένα πρόβλημα, μια πρόκληση, έτσι ώστε να δει μ' αρέσει αυτό, δεν μ' αρέσει αυτό, θέλω να κάνω εκείνο, δεν θέλω να κάνω εκείνο. Δεν θεώρησε κανείς ότι αυτό είναι μια προβληματική κατάσταση. Πέρασα ηλεκτρολόγος μηχανικός. Γιατί? Γιατί ήταν η σχολή που είχε την πιο υψηλή βάση. Ήθελα να πάω σε τεχνολογικά, ήθελα να πάω στο Πολυτεχνείο, ήθελα να ακολουθήσω τεχνολογικές σπουδές και άρα λέω πού θα πάω. Ηλεκτρολόγος μηχανικός είχε την υψηλότερη βάση. Φανταστικά, πέρασα. Μπήκα στη σχολή και δεν ήξερα τι μαθήματα έχει. Δεν ήξερα τι κάνει. Ευτυχώς ήταν κάτι που μου αρέσει. Αλλά δεν ήξερα ποια είναι τα μαθήματα που θα πάω να κάνω εκεί. Πήγα και επέλεξα κατεύθυνση μέσα στη σχολή μου, όχι με βάση το τι κάνει κάθε μία από αυτές τις κατευθύνσεις, αλλά με βάση το ποια ήταν πιο δύσκολη. Τηλεπικοινωνίες, διαστημική, φανταστικά. Αυτοί δεν αποφεύγουν να πάω να την πάρω εγώ. Αυτά δεν είναι κριτήρια. Είναι ένα ανταγωνιστικό παιχνίδι να αποδείξεις πράγματα στους άλλους, το οποίο δεν βοηθάει ένα παιδί, αλλά πώς μπορεί να γίνει αλλιώς, όταν ένα παιδί δεν έχει μάθει αλλιώς. Στο πρώτο έτος στη σχολή πρέπει να είμαι ο μοναδικός φοιτητής ενδεχομένως που έχουν αποβάλει από την αίθουσα του πανεπιστημίου. Γιατί πέταγα σαΐτες. Γιατί έτσι είχα μάθει. Το επίπεδο ήταν χαμηλό των πραγμάτων των οποίων διδασκόμασταν, βαριόμουνα και είχα μάθει ότι η αντίδρασή σου όταν βαριέσαι είναι να κάνεις αυτό το πράγμα. Γιατί όταν έχεις φτάσει με έναν τρόπο κάπου, δεν κοιτάς μόνο το που έφτασες, αλλά κοιτάς και το ποια είναι η στάση σου πια. Ποια είναι η συμπεριφορά σου όταν έχεις φτάσει εκεί. Και εγώ δεν είχα φτιάξει συμπεριφορά. Εγώ δεν είχα φτιάξει στάση. Είχα μάθει απλά να πηγαίνω για χρόνια σε ένα ίδρυμα το οποίο ένιωθα ότι με καταπιέζει. Ότι δεν μπορώ να εκφραστώ, ότι δεν έχω κάτι εκεί πέρα να πάρω. Αυτό ήταν κάτι το οποίο με κατέστρεψε. Έφτασα να τελειώσω τη σχολή μου. Έφτασα στα 23 μου πια.
Έκανα μια διπλωματική στη διαστημική, έβγαλα ένα paper και λέω πω κοίτα, φανταστικά, πώς μπορείς όντως να κάνεις έρευνα, να βρεις πράγματα, να κάνεις επιστημονικές δημοσιεύσεις σε περιοδικά, να είναι κάτι το οποίο αυτό που κάνεις που μετράει. Και έφτασα στα 23 για να πω, ρε εσύ, όλο αυτό που είναι προδιαγεγραμμένο από πριν, πρέπει να πας στο σχολείο να πάρεις καλούς βαθμούς. Πρέπει να πας πολύ καλά στις Πανελλήνιες, πρέπει να πιάσεις την πιο ψηλή σχολή που μπορείς να πιάσεις. Πρέπει να βγάλεις τη σχολή που έβγαλες. Όλο αυτό το πράγμα τελείωσε. Και τώρα τι να κάνω τώρα? Άρα έπρεπε να κοιτάξω προς τα πίσω και να δω ποιο ήταν το μοναδικό σταθερό σημείο στη ζωή μου. Τι είναι αυτό που όντως ήθελα να κάνω στη ζωή μου. Γιατί μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν μου είχε δώσει κανείς την ευκαιρία να το αναλογιστώ. Ούτε εγώ την είχα δώσει στον εαυτό μου. Δεν θέλω να βγάλω τον εαυτό μου απ' έξω. Αλλά εγώ μέχρι εκείνη τη στιγμή με δικαιολογούσα γιατί ήμουν παιδί. Εξετάζω λοιπόν τον εαυτό μου πίσω και βλέπω στα 8 έφτιαχνε ρομπότ με τα κουτιά που έβρισκε στο σπίτι. Είχε ξυλώσει το τηλεκατευθυνόμενο, να το βάλει από κάτω να μπορεί να κινείται το ρομπότ. Είχε πάρει λαμπάκια, μπαταρίες, να του φτιάξει μάτια, να μπορεί να ανάβουν, να σβήνουν. Είχε βάλει μαγνητόφωνο, να μπορεί να μιλάει, να κινείται, να έρχεται από εδώ από εκεί. Φανταστικά. Μεγαλώνοντας, πηγαίνοντας στο γυμνάσιο, έλεγα να βρω έναν αλγόριθμο με τον οποίο να μπορεί αυτό το ρομπότ να καταλαβαίνει από πού του μιλάνε. Να φτιάξω μια συστοιχεία με μικρόφωνα, άρα αυτό που θα παίρνει τη μεγαλύτερη ένταση να ξέρει ότι από εκεί είναι που έρχεται η ένταση της φωνής και άρα από εκεί του μιλάνε, να γυρίζει το κεφάλι του προς τα εκεί. Στο πανεπιστήμιο έλεγα να φτιάξω ένα ρομπότ που να καταλαβαίνει αντικείμενα. Άρα να μπορεί να εκπαιδευτεί σε 3, 4, 5 αντικείμενα. Και να του λες, φέρε μου αυτό και να ξέρει ποιο είναι αυτό που πρέπει να σου φέρει. Και λέω, αυτό θα κάνω. Αυτό είναι το όνειρό μου. Αυτό είμαι φτιαγμένος να κάνω. Μου βγαίνει τόσο φυσικά, μου βγαίνει τόσο αβίαστα, μου βγαίνει τόσο εύκολα που αυτό πρέπει να κάνω. Είναι η κλίση μου, είναι το ταλέντο μου. Ένα παιδί στα 23 του, όταν θυμάται ότι κοίτα να δεις, τώρα είναι που θα ασχοληθώ με την τεχνητή νοημοσύνη. Τώρα είναι που θα ασχοληθώ με τη ρομποτική. Είναι πολύ αργά. Όταν έκανα αίτηση στο MIT, ανταγωνίστηκα κάποιες χιλιάδες υποψηφίων από τα καλύτερα πανεπιστήμια του κόσμου. Εγώ τι είχα να δείξω? Όλοι αυτοί, πέρα από τα μαθήματα που είχαν κάνει στο πανεπιστήμιο, στο Πολυτεχνείο που πηγαίνανε, είχαν κάνει εργασίες. Είχαν κάνει εργασίες για να δείξουν πόσο το θέλουν. Είχαν κάνει εργασίες για να δείξουν πόσα σφαιρικά το έχουν δει, σε ποια project έχουν μπει, με ποιους καθηγητές έχουν μιλήσει, ποιες συστατικές έχουν. Είχαν βάλει στόχο στη ζωή τους. Πώς μπορείς να κερδίσεις έναν άνθρωπο που έχει στόχο, όποιος κι αν είσαι, όποιες κι αν είναι οι δυνατότητές σου. Δεν κέρδισα. Δεν με πήραν. Δεν μπορούσα. Μπορεί και να μην μπορούσα. Αλλά δεν το ξέρω. Δεν ξέρω ποτέ και δεν μπορώ να μάθω αν θα μπορούσα. Όταν λοιπόν κατάλαβα ότι εγώ μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία είχα βάλει παρακαταθήκη το μέλλον μου, εκεί αποφάσισα ότι θα γυρίσω πίσω και δεν θα το ξεχάσω εκείνο το κεφάλαιο. Εκεί αποφάσισα ότι θα γυρίσω πίσω και θα δουλέψω για να μπορέσουν άλλα παιδιά να πάνε εκεί που δεν πήγα εγώ.
Νομίζουμε ότι η εκπαίδευση πρέπει να ακολουθεί την κοινωνία. Δεν πρέπει να την ακολουθεί. Δεν πρέπει απλά να εντάσσεται στην κοινωνία. Πρέπει να την οδηγεί. Το 2017 συνειδητοποίησαμε ότι πρέπει να αλλάξει το παράδειγμα στην εκπαίδευση. Έχοντας ήδη κάνει 5 χρόνια master classes, συνειδητοποίησαμε ότι ο τρόπος να γίνει αυτό ήταν η διαφοροποίηση. Αυτή ήταν η νέα ανάγκη. Πρέπει να αλλάξουμε τρόπο στη φιλοσοφία της εκπαίδευσης. Πρέπει να είναι μπροστά από την εποχή της.